Που εγώ δεν το δέχομαι αυτό. Ναι. Θεωρώ ότι η Νέα Δημοκρατία θέλει πιο μεγάλη κουβέντα, πιο πολύ διάλογο, γιατί για να επισπεύσουμε την διαδικασία εκλογής αρχηγού χωρίς να έχει προηγηθεί ανάλυση, εμβάθυνση, ανασυγκρότηση του κόμματος των οργάνων και στο τέλος να είναι μια κορυφαία διαδικασία ανάδειξη του αρχηγού, να είναι μια γιορτή μιας δημοκρατικής συζήτησης που θα συμμετάσχει ο λαός. Πώς κρίνεται έτσι, την ίδια μέρα νομίζω των αποτελεσμάτων ή την επομένη βγήκανε συνάδελφοί σας από το κόμμα σας και κάνανε δώσαν κάποια σχόλια, ρίξανε ευθύνες στο ότι η τακτική που ακολουθήθηκε από τον κύριο Μημαράκη της συνένεσης και της συνεργασίας δεν απέδωσε. Αυτό το πολύ πολύ κοντά με το ΣΥΡΙΖΑ έκανε κακό στην Δημοκρατία. Ο κύριος Βορίδης, ο κύριος Γεωργιάδης. Κοιτάξτε, στρατηγικές που ακολουθήθηκαν μπορεί κάποιος να τις σχολιάσει. Αποφάσεις μπορεί κάποιος να τις σχολιάσει. Όμως είδατε, άλλαξε αρχηγός του κόμματος και το αποτέλεσμα παρέμεινε το ίδιο. Που τι σημαίνει αυτό? Το πρόβλημα είναι η γενικότερη ανασυγκρότηση της Νέας Δημοκρατίας, που θα έπεται αυτό από μια βαθιά αναζήτηση των αιτιών που οι πολίτες δεν έρχονται κοντά στη Νέα Δημοκρατία όταν φτάνουμε στις εκλογές. Και επειδή θέλουμε τη Νέα Δημοκρατία να κερδίζει τις εκλογές, δεν θέλουμε μια Νέα Δημοκρατία να είναι στο 28%, σημαίνει ότι πρέπει να δώσουμε τον κόσμο το λόγο στη βάση, στους πολίτες, και αυτό δεν χρειάζεται να... Από ό,τι καταλαβαίνω, αυτή είναι μία άποψη. Υπάρχουν διαφορετικές τάσεις συναδέλφων σας μέσα στη Νέα Δημοκρατία που λένε ότι πρέπει να τρέξουμε τα πράγματα. Αυτοί λένε μάλιστα ότι τώρα ίσως ο χρόνος αυτός να προσφέρεται για να τρέξουν πιο γρήγορα διαδικασίες και να έχετε πρόεδρο δηλαδή μέσα στο Νοέμβριο ή Δεκέμβριο μέχρι το τέλος του 2015 για να σας βρει το νέο έτος με πρόεδρο, με νέα ηγεσία που θα διαμορφώσει και τη γραμμή της αντιπολίτευσης. Όσοι το λένε αυτό, προφανώς θα έπρεπε να είχαν διαφωνήσει πριν 2 μήνες, που ενώ είχαν